Παραλάβαμε σήμερα το νέο υβριδικό δέκτη του OTE TV, μόλις ήρθε από τα ρητά και το ανοίγουμε για να δούμε τι περιέχει. Αυτός λοιπόν είναι ο νέος δέκτης ο υβριδικός δέκτης του OTE TV, Technicolor DSi 810 Hybrid με σκληρό δίσκο. Να δούμε και μέσα. Γενικές πληροφορίες για το πρόγραμμα, τα κανάλια, τις υπηρεσίες του OTE TV. Οδηγός χρήσης του νέου αποκωδικοποιητή. Ωραίο illustration χαρτί, πληροφορίες. Και άλλο εγχειρίδιο εδώ. Και αυτός είναι λοιπόν ο περίφημος νέος δέκτης. Εμφανισιακά μοιάζει με τον PVR δίσκο του OTE TV, δεν βλέπω καμία διαφορά. Η κάρτα στην πλαϊνή θήκη και εδώ, στην πλαϊνή υποδοχή. Τηλεχειριστήριο, ίδιο με αυτό του PVR. Ethernet καλώδιο, HDMI καλώδιο, και ένα SCART. Αυτά λοιπόν περιέχονται στο νέο κουτί του νέου υβριδικού δέκτη του OTE TV. Στο επόμενο βίντεο πιο αναλυτικές λεπτομέρειες.